για την καρδιά της, γιατί δεν φτάνει η σύνταξή της. Βήχω άσχημα εδώ και ένα μήνα. Αλλά οι γονείς μου δεν με πάνε στο γιατρό. Θα έρθει η άνοιξη και θα μου περάσει, λένε. Γέμισε σπυράκια το σώμα του μικρού μου αδερφού. Η μαμά μου έπνισε ραντεβού με τον δερματολόγο του ΙΚΑ μετά από 10 μήνες. Μάθαμε στο σχολείο ότι η δημοκρατία είναι το καλύτερο πολίτευμα. Όμως, στο καφενείο του πατέρα μου, όλοι λένε πως μας χρειάζεται μια χούντα. Πού είσαι, Μεταξά, πού είσαι, Παπαδόπουλε, μονολογούν οι γέροι. Οι βουλευτές δεν διαβάζουν σχεδόν ποτέ τα χαρτιά που υπογράφουν. Ο βουλευτής παίρνει ένα σωρό χρήματα για να κοιμάται στη Βουλή. Ο κόσμος αγαπάει πολύ τους πολιτικούς, γι' αυτό και τους δίνει συνέχεια ντομάτες και γιαούρτια. Ο δάσκαλός μας αναρωτιέται συνέχεια. Πώς γίνεται να τα φάγαμε μαζί? Αυτός είναι χοντρός και εγώ αδύνατος. Αυτός έχει 70 σπίτια και εγώ μένω στο Νίκη. Αυτός έχει χιλιάδες καταθέσεις ευρώ και εγώ 10 πιστωτικές κάρτες φουσκωμένες. Τι να πω? Μέχρι τώρα την κατάσταση αυτή την ξέραμε σαν πραγματικότητα στις χώρες του τρίτου κόσμου. Τις φτωχές χώρες της Αφρικής, της Ασίας και της Νότιας Αμερικής. Η Ελλάδα μας είναι η πρώτη χώρα του δυτικού κόσμου που δοκιμάζεται με την οικονομική κρίση. Η Ελλάδα είναι το πείραμα των δυνατών της γης για να υποτάξουν και τους υπόλοιπους λαούς της Ευρώπης. Σε αυτό το πλανήτη όλοι πρέπει να είμαστε μια αγκαλιά. Ενωμένοι σαν μια γροθιά μπορούμε να σταματήσουμε τα σχέδια των κακών της γης. Εμείς αδιαφορήσαμε για τις χώρες του τρίτου κόσμου και την πατήσαμε. Αν και εσύ, Ευρωπαία, διαφορήσεις για το δράμα μας, σίγουρα σε λίγο θα κλαίμε όλοι μαζί. Έλα και εσύ μαζί μας. Όλοι μαζί ενωμένοι μπορούμε να τους νικήσουμε. Ένας πλανήτης, μια αγκαλιά.